αρχίζω με ένα κομμάτι, αρχίζω με ένα σημάδι, μία πονηλιά ή οτιδήποτε. Και μετά απλώς αντιδράω πάνω σε αυτό με στόχο τη δημιουργία μιας ισορροπημένης αισθητικά εικόνας. Όταν ξεκίνησα, ξέρω εγώ, πάντα ζωγράφιζα. Μια φορά ήμουν άρρωστος και έκανα εμετό και της λέω, μαμά, βλέπω τα πάντα με σχήματα. Όταν ζωγραφίζω δεν προσπαθώ να κάνω κάτι που βασικά κατά κάποιον τρόπο αφήνω τη σκέψη μου να μην έχει μορφή ή να της δίνεται μορφή μέσω αυτού που ζωγραφίζω, χωρίς να την ονομάζω, χωρίς να λέω τώρα ας πούμε βλέπω ή σκέφτομαι για ένα πουλί, για ένα λουλούδι. Θα ερχόσουν από κάτι μέτωπος με το Θεό. Ήθελα να ζωγραφίσω τον ήλιο. Και άρχισα τον πίνακα και μετά σε κάποια στιγμή λέω και ποιος είμαι εγώ που θα ζωγραφίσω τον ήλιο. Και τσαντίστηκα με τον εαυτό μου. Πώς νιώθεις την ώρα που ζωγραφίζεις?